Κεφάλαιο πρώτο Επιστολής Ιακώβου. Chapter 1 of the Epistle of James. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Epistle of James from the Holy Bible's New Testament, Stephanos, 1550 edition, in Koine Greek. Chapter 1. Κεφάλαιο πρώτο. Ιάκωβος, Θεού και Κυρίου Ιησού Χριστού δούλος, τες 12 φυλές, τες εν τη διασπορά χέριν. Πάσαν χαράν, υγείσαστε αδελφοί μου, όταν πειρασμείς περιπέσετε ποικίλης, γινώσκοντες, ότι το δοκίμιο ημών της πίστεως κατεργάζεται υπομονήν, η δε υπομονή έργων τέλειων εχέτω, ή να είτε τέλειοι και ολόκληροι, εν μηδενή λυπόμενοι. Ή δε της ημών λείπεται σοφίας, ετήτο παρά του διδόντος Θεού πάσιν, απλώς και μη ονειδίζοντος, και δοθήσετε αυτό. Ετήτο δε εν πίστη, μηδέν διακρινόμενος. Ο γάρ διακρινόμενος έικεν κλείδωνη θαλάσσης, ανεμιζωμένο και ρυπιζωμένο. Μη γαριέστο ο άνθρωπος εκείνος, ότι λείψετε τι παρά του Κυρίου. Ανήρ δίψυχος, ακατάστατος εν πάσες τες οδείς αυτού. Καυχάστο δε ο αδελφός ο τα... Sample complete. Ready to continue?